Γεια σας και από μένα. Εγώ θα βάλω λίγο μαζί αυτά που είπε και ο Ηλίας ο Καρμίδης πριν και κάποια ανέφερε και ο Σάββας για την Ανόχυνα. Εδώ στην Κερκίνη έχουν ασχοληθεί πολύ ο κόσμος με την Ανόχυνα ήδη από τα τέλη της δεκαετίας του 80. Και καθώς προχωράει η έρευνα, τα στοιχεία γίνονται περισσότερα και μας φωτίζουν λίγο τα διάφορα μυστήρια που έχει η έρευνα ενός πάρα πολύ μικρού πληθυσμού. Είναι κάτι το μη συνηθισμένο τελικά στην Ελλάδα. Συνήθως ερευνάμε πουλιά τα οποία έχουν μεγάλους πληθυσμούς. Αλλά εδώ έχουμε να κάνουμε με αυτό που εγώ έχω αποκτήσει η οικολογία ακριβίας. Και για να καταλάβετε γιατί πράγμα λέω, θα το πλησιώσω λίγο αυτό όμως, είναι λίγο αστραγμό. Εντάξει. Λοιπόν, εδώ είναι ο παγκόσμιος πληθυσμός. Μήπως υπάρχει κάτι να δείχνω? Όχι, Λοιπόν, εδώ είναι ο παγκόσμιος πληθυσμός του είδους. Ναι, το είδα. Που χωρίζεται σε 3 υποπληθυσμούς. Έτσι, αυτός εδώ είναι Ανατολική Σιβηρία, που διαχυμάζει στην Κίνα. Ο κεντρικός ρώσικος πληθυσμός, που διαχυμάζει στις ειρηνικές περιοχές του Ιράν και του Ιράκ και της Συρίας κλπ. Και ο μικρός απομείναν ευρωπαϊκός πληθυσμός που διαχυμάζει στην Ελλάδα. Οι ενδιάμεσες περιοχές είναι οι μεταναστευτικοί δρόμοι. Εμείς λοιπόν έχουμε να κάνουμε με αυτό το πολύ μικρό κομματάκι της κατανομής του είδους, το οποίο όμως πιστεύουμε ότι κάπου υπάρχει μια επικοινωνία μεταξύ των 2 βασικών αυτών πληθυσμών. Κάπου στον δρόμο υπάρχει μια επικοινωνία και πολύ πιθανόν η επικοινωνία αυτή να συμβαίνει και στην Ελλάδα. Αυτό κρατήστε το για να καταλάβετε για την ταυτοποίηση μετά, γιατί θέλουμε να κάνουμε ταυτοποίηση. Έτσι λοιπόν έχουμε να κοιτάμε, να ψάχνουμε 50 με 70 πουλιά. Γιατί ακριβώς ο ευρωπαϊκός πληθυσμός είναι μόνο 20 με 25 ζευγάρια. Για να μελετήσουμε λοιπόν και να προστατεύσουμε ένα πουλί που κάνει μια τόσο μεγάλη διαδρομή από την Βόρεια Νορβηγία στην Ελλάδα και πίσω και μερικές φορές διαμέσου του Καζακστάν και της Ρωσίας, απαιτείται η συνεργασία πάρα πολλών φορέων και σε πολλές χώρες. Και λίγο πολύ αυτή είναι η δομή του προγράμματος LIFE που εκπονείται τώρα, εδώ στην Κερκίνη και στον Εύρο, αλλά ταυτόχρονα στη Βουλγαρία, στην Ουγγαρία, στη Φιλανδία και στην Νορβηγία όμως, χωρίς να συμμετέχουν στο LIFE, διότι δεν είναι Ευρωπαϊκή Ένωση η Νορβηγία, αλλά συμμετέχουν στην παρακολούθηση και χρηματοδοτούν βέβαια και το πρόγραμμα, την ίδια συμμετοχή, η Νορβηγική Διεύθυνση Προστασίας του Περιβάλλοντος. Για να γίνει αυτή η συνεργασία, να είναι σε καθημερινή, ας το πούμε, βάση, να είναι ζωντανή και να ξέρουμε το στόχος μας είναι να ξέρουμε πού είναι τα πουλιά ανά πάσα στιγμή. Έχουμε διάφορα εργαλεία στο χέρι μας, ηλεκτρονικά πάντα. Μας βοηθάει ιδιαίτερα η ΑΕΒΑ, η οποία ΑΕΒΑ είναι μια ουσιαστικά διακρατική συμφωνία για την προστασία των υδρόβιων πουλιών στον ευρωαφρικανικό μεταναστευτικό διάδρομο. Είχε γίνει ένα μεγάλο συνέδριο εδώ παγκόσμιο, εδώ σε αυτή την αίθουσα τον Νοέμβριο ήταν, ναι, όπου σε επίπεδο κρατών μελών αποφασίστηκαν κάποια πράγματα για την προστασία αυτού του είδους. Επιπλέον υπάρχουν οι ιστοσελίδες του προγράμματος και κυρίως το πόρταλ το Πισκούλκα, όπου αναφέρονται ανά πάσα στιγμή παρατηρήσεις οπουδήποτε. Τώρα πια έχει βελτιωθεί και μπορείς να στέλνεις από το κινητό σου αμέσως την παρατήρηση, ώστε να μπορούν να δουν όλοι ότι στις 13 Νοεμβρίου του 2012 είχε 56 πουλιά στην Κερκίνη,
εκ των οποίων 4 ή 5 ήταν ανήλικα και τα είδε ο Κώστας Παπαδόπουλος και πάει λέγοντας. Αυτό είναι ένα πολύ σπουδαίο εργαλείο. Και φυσικά υπάρχει και η ελληνική ιστοσελίδα της ορνηθολογικής που έχει πολύ περισσότερες πληροφορίες και όλα τα links. Αυτά λοιπόν είναι τα μέσα επικοινωνίας που έχουμε μεταξύ μας. Και αυτό που προσπαθούμε να δούμε είναι καταρχήν κάνουμε μία καταμέτρηση του πληθυσμού κάθε χρόνο για να παρακολουθούμε τέλος πάντων πώς είναι η κατάσταση στην Ελλάδα. Ας το πούμε μόνο έτσι. Και εδώ βλέπουμε, έχουμε στοιχεία από το 1892, αλλά δεν τα έχουμε βάλει βέβαια εδώ αυτά. Όσο όμως ερχόμαστε πιο κοντά στη σημερινή εποχή, τα δεδομένα είναι περισσότερα και πιο οργανωμένα. Οι βασικές περιοχές διαχείμασης της νανόχινας στην Ελλάδα σήμερα είναι η Κερκίνη και ο Εύρος. Την Ισμαρίδα δυστυχώς τη χάσαμε, έχουν να παρουσιαστούν τα πουλιά για το 2001 και οι λόγοι είναι αρκετά συγκεκριμένοι, που δεν παρουσιάζονται εκεί τα πουλιά. Παρότι, αν παρατηρήσετε εδώ τις κόκκινες στήλες, ήταν δεύτερη σημαντικότερη περιοχή μετά τον Εύρο. Έτσι βλέπετε εδώ ότι εδώ για παράδειγμα δεν υπάρχει Κερκίνη, όπως και εκεί. Οι δύο βασικές περιοχές για την Ανόχυνα ήταν η Ισμαρίδα και ο Εύρος. Τώρα πια η Κερκίνη έχει αρχίσει να αποκτά πολύ μεγάλη σημασία για την Ανόχυνα, όχι μόνο γιατί μαζεύονται, είναι ο πρώτος σταθμός των πουλιών όταν έρχονται να διακυμάσουν στην Ελλάδα, όχι μόνο γιατί είναι μεγάλα τα νούμερα σε σχέση με τα ούτως ή άλλως μικρά νούμερα που μιλάμε, αλλά και γιατί φαίνεται σιγά σιγά ότι οι Νανόχινες κάθονται περισσότερο καιρό στην Κερκίνη από ό,τι παλαιότερα. Γιατί το πρόγραμμά τους είναι ως εξής. Έρχονται, δεν είναι σαν τις άλλες χήνες που έρχονται όταν κάνει κρύα. Είναι ρολογάκια. Έρχονται τον Οκτώβριο, μέσα Οκτωβρίου, κάθονται περίπου μέχρι τα Χριστούγεννα στην Κερκίνη, μετά πάνε στον Εύρο, μετά πάνε κάπου που δεν ξέρουμε που πάνε, για κάνα 2 εβδομάδες, μετά ξαναέρχονται στον Εύρο και ξεκινάνε το ταξίδι για βόρεια, με μια στάση μεγάλη στην Ουγγαρία. Έχουν λοιπόν ένα ρυθμό. Αντίθετα από τις άλλες χήνες που είπαμε, που τις ασπρομέτωπες ή ακόμα και τις κοκκινόγενες, που έχει την αίσθηση ότι τις σπρώχνει ο καιρός προς τα κάτω. Δηλαδή, κάνουν όση μετακίνηση χρειάζεται για να πάνε σε μέρη που υπάρχει διαθεσιμότητα τροφής, γιατί είναι μη τα λοιπόν. Είχαμε ρεκόρ 20 ετίας στον Εύρο, 75 πουλιά, τα οποία όμως, τα 75 αυτά πουλιά, ήταν ουσιαστικά τα ίδια ζευγάρια, αυτά τα περίπου 13 ζευγάρια, που κάναν όμως όλα πολλά μωρά. Ήταν μια εξαιρετική χρονιά ήδη από την Νορβηγία. Και γνωρίζαμε ότι φύγαν από εκεί 13 οικογένειες με περίπου 3 μωρά η καθεμία, άλλες είχαν πιο πολλά, άλλες πιο λίγα. Και η δική μας δουλειά εδώ είναι να διασφαλίσουμε ότι αυτά τα πουλιά θα έρθουν εδώ. Καλά, αυτό ούτως ή άλλως δεν μπορούμε να το διασφαλίσουμε. Ότι θα φύγουν από εδώ στο τέλος του χειμώνα και θα γυρίσουν πίσω για να αναπαραχθούν και έτσι σιγά σιγά με πάρα πολύ αργούς ρυθμούς να αρχίσει να αυξάνεται πάλι ο πληθυσμός. Και με αυτή την περίπλοκη εδώ, με αυτό το περίπλοκο εδώ γράφημα, που δεν είναι τόσο περίπλοκο, θα σας το εξηγήσω, βλέπετε πως περίπου παρακολουθούμε τα πουλιά. Δηλαδή, ξεκινάμε από την Νορβηγία το φθινόπωρο, η κόκκινη γραμμή. Πόσα πουλιά φύγαν από εκεί. Έτσι. Μετά πηγαίνουν στο Χορτοβάκι, που είναι στην Ουγγαρία, στην νοτιοανατολική Ουγγαρία, πηγαίνουν, κάνουν τη μεγάλη τους στάση στο φθινόπωρο, δηλαδή από Σεπτέμβριο-Οκτώβριο. Οπότε βλέπετε την μπλε στήλη. Μετά έρχονται στην Ελλάδα, η μοβ στήλη, όπου κάθονται το χειμώνα και μετά την άνοιξη ξανακάνουν μια μεγάλη στάση στην Ουγγαρία και
και μετά παρατηρούνται σε Εστονία, Φινλανδία και τέλος η κίτρινη γραμμή είναι πόσα πουλιά γυρνάνε πίσω στην Νορβηγία. Παρατηρείτε λοιπόν ότι από την κόκκινη γραμμή στην κίτρινη γραμμή έχει μεγάλη διαφορά. Έτσι. Πιο πολλά φεύγουν από την Νορβηγία και πιο λίγα έρχονται. Γυρνάνε την επόμενη χρονιά. Και κυρίως είναι θνησιμότητα ανηλίκων. Τα ζευγάρια είναι περίπου τα ίδια αυτά που γυρνάνε. Όμως τι συμβαίνει, εδώ στην Ελλάδα έχουμε τη τύχη κατά κάποιο τρόπο ότι όταν έρχεται το κοπάδι είναι όλο μαζί. Έρχονται 50 πουλιά και βλέπουμε συνέχεια 50 πουλιά. Δεν συμβαίνει το ίδιο στην Νορβηγία και στην Εστονία και στη Φινλανδία. Εκεί βλέπουν 10 πουλιά μια μέρα, την άλλη μέρα βλέπουν 12 πουλιά, μετά μπορεί να ξαναδούν 8 πουλιά. Είναι τα ίδια πουλιά αυτά και χάθηκαν κάποια ή είναι μικρές ομάδες που εναλλάσσονται συνέχεια. Αυτό λοιπόν το ερώτημα μας οδηγεί στο να αρχίσουμε να κοιτάμε, να αναγνωρίσουμε ατομικά τα πουλιά. Γιατί ναι, μεν βλέπουμε 10 πουλιά σήμερα και 10 πουλιά την άλλη εβδομάδα, αλλά είναι τα ίδια. Και οι Νορβηγοί βρίσκουν ότι δεν είναι τα ίδια. Συνεπώς, θεωρούν ότι υποεκτιμάται ο πληθυσμός αν γράφεις μόνο το μέγιστο αριθμό των πουλιών που είδες μέσα σε μία περίοδο ενός μήνα. Γιατί εσύ μπορεί να έχεις 10 πουλιά κατά μέγιστο, αλλά να έχουν περάσει πολύ περισσότερα. Και φυσικά υπάρχει και το ερώτημα αν όλος ο πληθυσμός αυτός ο νορβηγικός διαχυμάζει σε εμάς, γιατί τα νούμερα, όπως λέμε, ταιριάζουν, φεύγουν από εκεί 70 πουλιά, 72, έρχονται εδώ 75. Ταιριάζουν λίγο πολύ, αλλά δεν είναι ακριβώς ταυτόσιμα. Που μας κάνει να σκεφτόμαστε όλα τα νορβηγικά πουλιά έρχονται εδώ. Και αν δεν έρχονται όλα αυτά που δεν έρχονται, πού πάνε. Και αν εμείς έχουμε πιο πολλά πουλιά από τους Νορβηγούς, αυτά που έχουν πιο πολλά, από πού είναι. Μήπως υπάρχει εδώ ένα σημείο συνάντησης με τον κεντρικό ρώσικο πληθυσμό, γιατί εδώ τίθενται και θέματα γενετικής προστασίας αυτού του πάρα πολύ